συγκαταλεγόμενος στους 20 πρώτους από 853 μαθητές που διαγωνίστηκαν από 30 νομούς της χώρας. Ο μαθητής της πρώτης τάξης, Μάξιμος Βασίλειος Χολοκολός. Αν είναι εδώ, να παραλάβει τον άτομο του. Ακολουθεί απονομή διπλωμάτων για διακρίσεις στην πρώτη φάση Πανελλήνιων Αγώνων Κλασικού Αθλητισμού Μαθητών Λυκείου Μεσσηνίας του σχολικού έτους 15-16. Κατέλαβε τη δεύτερη θέση στο αγώνισμα του αγωνισμού ο Πρασάς Νικόλαος του Αντωνίου της τρίτης τάξης. Αν είναι παρόν, μπορεί να παραλάβει το δίπλωμα. Θέση στο αγώνισμα του αγωνισμού κατέλαβε ο Αθανασόπουλος Φώτιος του Νικολάου της πρώτης τάξης. Αν είναι παρόν. Την τρίτη θέση στο αγώνισμα της Σφαιροβολίας κατέλαβε ο Ποινίστος Γεώργιος του Παναγιώτη της τρίτης τάξης. Κάτα Γιώργο. Ο εκπαιδευτής των αθλητών αυτών ήταν ο γυμναστής του σχολείου μας, ο κύριος Αντώνιος Παπαγιαννόπουλος. Ακολουθεί απονομή επένων στους μαθητές που συμμετείχαν στο πρόγραμμα πολιτιστικών θεμάτων με τίτλο Θεατρική παράσταση του έργου «Η Τελετή» του Παύλου Μάτεση. Είναι μια θεατρική παράσταση που ανέβηκε στο ΔΠΔ Καλαμάτας. Οι υπεύθυνοι καθηγητές ήταν ο κ. Παναγιώτης Μελγαλιώτης, η κυρία Σταυρούλα Χριστέα και η κυρία Σταυρούλα Γενιά. Θα αναφέρω τα ονόματα όσοι είναι παρόντες να έρθουν να παραλάβουν τους επένους. Αθανασόπουλος Φώτιος του Νικολάου. Βαγγέλη Κωνσταντίνα του Αποστόλου, Γεωργοπούλου Παναγιώτα του Γεωργίου, Κυπατίδης Διονύσεως του Λιπέρη, Ηλιακοπούλου Παναγιώτα του Δημητρίου, Θανόπουλος Βασίλειος του Ιωάννη, Λάσκα Σάρα του Πετρί, Μαρούλη Αθηνά του Αντωνίου, Πουλούμπαση Αναστασία του Επαμινόνδα, Μπουρή Καδανάη του Βασιλείου, Παγκίδη Ιωάννα του Παύλου, Παπαδοπούλου Εκατερίνη του Γεωργίου, Σταυροπούλου Μαρία του Ηλία και Χολοκολός Μάξιμος Βασίλειος του Γιούρη. Ακολουθεί απονομή επένων για το πρόγραμμα περιβαλλοντικής αγωγής με τίτλο Παραδοσιακά ηλιοτριβία. Υπεύθυνοι καθηγητές η κυρία Βασιλική Δημητρακοπούλου, η οποία είναι παρούσα σήμερα, η κυρία Λιδία Στογιάννοβα και η κυρία Σταυρούλα Γενιά. Τα ονόματα είναι πάρα πολλά. Αθανασακόπουλος Δημήτριος του Λικούργου, μπορείτε να έρθετε να πάρετε τα βραβεία σας. Αθανασόπουλος Φώτιος του Νικολάου, Βλαχόπουλος Σοκράτης του Δανιήλ, Γεωργακοπούλου Αναστασία του Κωνσταντίνου, Γεωργοπούλου Παναγιώτα του Γεωργίου, Κυπατίδης Διονύσεως του Λιπέρη, Δαβίνα Γεωργία του Νικολάου, Δουμπαρά Χαραλαμπία του Χρήστου, Ηλιακοπούλου Παναγιώτα του Δημητρίου, Ηλιόπουλος Φώτιος του Ιωάννη, Ηλιοπούλου Βασιλική του Ιωάννη, Θανόπουλος Βασίλειος του Ιωάννη, Καραλέκα Όλγα του Ηρακλή, Κωνσταντόπουλος Θεόδωρος του Χρήστου, Λαχανά Ανδριάννα του Δημητρίου, Λάσκα Σάρα του Πετρί, Μακρύς Ηλίας του Σταύρου, Μαρούλη Αθηνά του Αντωνίου, Μπουλούμπας η Αναστασία του Επαμινόνδα, Μπουρή Καδανάη του Βασιλείου, Πούρκουλας Γεώργιος του Παναγιώτη, Νικολόπουλος Σταύρος του Χρήστου, Παπαδοπούλου Εκατερίνη του Γεωργίου, Σουλαντίκας Παύλος του Ηλία, Σταυροπούλου Μαρία,
Τζόρτζη Χρυσούλα του Γεωργίου, Καϊντάρη Άντζελα Μαρία του Ντασαμίρ και Χολοκολός Μάξιμος Βασίλειος του Γιούρι. Δεν συμμετείχα σε αναλυτικές εκδηλώσεις καθόλου. Δεν πήγα ούτε για τρέξιμο, ούτε για φέρα. Εγώ θα πάρω σαν απόφυγμα. Είχα συμμετέχει πέρυσι στο τρόπο στην Ευρωκαπόση. Τα οποία είχα βγει δεύτερος και τρίτος. Μια φορά είχα πάρει σε άλλο και είχα πέτανε σώπη. Αλλά είχε πολύ κόσμο. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαδόπουλο και τα παιδιά. Ακολουθεί αποχαιρετισμός και επίδοση αναμνηστικών στους αποφύτους του Λυκείου από την πρόεδρο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, κυρία Αλή Κυρέβου.